Αλόχα φιλαράκια, με τα άπτεστα χαβανέζικά μου. Σήμερα το One Cook Greek έρχεται με πονηρές διαθέσεις. Δεν ξεχνάμε subscribe στο κανάλι και πατάμε καμπανάκι. Ακολουθάμε Facebook και Instagram ανελιπώς. Λοιπόν, αυτή τη φορά θα σας δείξω κάτι που θα ψαρώσει άσχημα τους καλεσμένους σας. Πάντως σίγουρα θα τους αφήσει άφωνους. Είναι νοστιμότατο, αλλά και κίνκι. Όλοι ξέρουμε ή έχουμε φάει από τα αμελέτητα του αρνιού. Κάποιοι μάλιστα είναι φανατικοί με το συγκεκριμένο μεζέ. Όμως ποιος τολμηρός θα δοκίμαζε να φάει από το μόριο του αλόγου? Και αφού φόρεσα κάτι καταλληλότερο για την περίσταση, ας αρχίσουμε. Περιττό να σας πω ότι την πρώτη φορά που έφτιαξα αυτό το φαγητό χρειάστηκε περίπου μία ώρα να πείσω τους φίλους μου για να το δοκιμάσουν. Ειδικά τις κοπέλες. Αλλά και ακόμα όταν τους είχα αποκαλύψει το τι πραγματικά περιέχει, περίμεναν όλοι από τους τολμηρότερους για να κάνουν την αρχή. Στάνταρτ κάποιοι από αυτούς θα με στολίσουν και στα σχόλια. Η επιτυχία οφείλεται στη σωστή εκτέλεση, αλλά και στην απόκρυψη ορισμένων μικρολεπτομεριών. Γι' αυτό προσέξτε καλά, γιατί αν τα καταφέρετε θα τους κάνετε χοντρό χουνέρι. Άιντε, πάμε να δούμε και τα υλικά. Ένα κομμάτι πανσέτα, ξεκοκαλισμένη και κομμένη σε σχήμα ορθογωνίου παραλληλογράμμου. Ας έχει και το λίπος του καπακιού της για να γίνει πιο πιστευτό. Την καρδιά από μία μικρή αρνήσια σηκωταριά. Ένα μακρύ και χοντρό χωριάτικο λουκάνικο. 2 κιλά πατάτες. Μία σκελίδα σκόρδου λιωμένο. Το χυμό από λίγο λεμόνι. Μερικά κομματάκια από μία πράσινη πιπεριά. Λίγη ρίγανη. Ένα μικρό κουταλάκι γλυκιά κόκκινη πάπρικα και μισό κύβο κοτόπουλου. Λίγη απαλή μουστάρδα. Αλάτι, πιπέρι, σπορέλαιο και ελαιόλαδο. Ακόμα θα χρειαστούν 1-2 ξυλάκια καλαμάκι σουβλάκι, λίγο σπάγκος και μία βελόνα ραψίματος χοντρή. Από ό,τι βλέπετε έχω πει στο χασάπι να μου σκίσει την πανσέτα εγκάρσια για να γίνει πιο λεπτή και αυτό αργότερα θα μας βοηθήσει στην κατασκευή. Αρχικά πλύνετε καλά την καρδιά να φύγουν τα αίματα. Το κρέας θα πρέπει να μαριναριστεί για μερικές ώρες. Πρώτα θα το αλείψω και από τις δύο πλευρές με σπορέλαιο και λίγο ξύδι. Με τον ίδιο τρόπο θα αλατοπιπερώσω και όλη την επιφάνεια. Εμπρός και πίσω. Ας βάλουμε και τη ρίγανη. Τώρα μόνο στο εσωτερικό θα βάλουμε την πάπρικα, το λιωμένο σκόρδο και τη μουστάρδα. Κάντε του ένα τρυφερό μασαζάκι. Καλύψτε το με αλουμινόχαρτο και βάλτε το για λίγες ώρες στο ψυγείο. Τώρα υπάρχει αρκετός χρόνος για να καθαρίσουμε τις πατάτες. Όσο περισσότερες, τόσο καλύτερα. Αφενός γιατί μας αρέσουν πολύ, αφετέρου γιατί θα καλύψουν τις ατέλειες που πιθανόν να υπάρχουν. Ούτε στο στρατό τόση πατάτα. Θα τις μαρινάρουμε και αυτές. Με ελαιόλαδο, το χυμό λεμονιού, αλάτι και πιπέρι, ρίγανη και μισό κύβο κοτόπουλου θρηματισμένο. Διαλύστε λίγη μουστάρδα σε ένα ποτήρι με νερό και προσθέστε τα στο μπολ. Κάντε ένα καλό ανακάτεμα στο μείγμα, αλουμινόχαρτο και βάλτε το και αυτό στο ψυγείο. Το κρέας έχει μαριναριστεί. Ας αρχίσουμε λοιπόν τη μαρμαρογλυπτική.
Καταρχήν προθερμάνετε το φούρνο στους 200 βαθμούς στις πάνω κάτω αντιστάσεις. Κόψτε τα λουκάνικα σε κομμάτια των 3-4 εκατοστών και αρχίστε να τα περνάτε εναλλάξ με κομματάκια πιπεριά στα καλαμάκια. Αν θέλετε να το κάνετε μεγαλύτερο, τότε χρησιμοποιήστε ένα κομμάτι λουκάνικο ως συνδετικό κρίκο. Κάπως έτσι. Συνεχίστε να περνάτε τα κομμάτια μέχρι να γεμίσει το καλαμάκι. Τέλος πάντων, το πιάσατε το νόημα. Αφήστε ελεύθερο το τελείωμα, εδώ πάνω. Τώρα μετρήστε σε πλάτο στην πανσέτα, τυλίγοντάς την γύρω από το αυτοσχέδιο σουβλάκι που δημιουργήσατε. Αν δείτε και περισσεύει στο πλάι, αφαιρέστε το, γιατί θα σας δυσκολέψει στο ψήσιμο, αλλά και η κατασκευή δεν θα φαίνεται ομοιόμορφη. Ράψτε με το σπάγκο τις άκρες. Αρκετά βαθιά για να μην σκιστούν τα ράματα όταν θα μαλακώσει το κρέας. Έτσι, στο τέλος θα διατηρήσει το αρχικό της σχήμα. Αλλά το πιπερώστε καλά την καρδιά. Και καρφώστε την απαλά στην κορυφή. Ας κάνουμε και μια καλλιτεχνική παρέμβαση. Τέλος, τοποθετήστε το έργο τέχνης στο κέντρο του ταψιού. Προσθέτουμε τις πατάτες, φροντίζοντας πάντα να καλύπτουμε τις ατέλειες. Περιχύστε πάνω τους μερική από τη μαρινάδα. Το υπόλοιπο φυλάξτε το για την περίπτωση που το φαγητό αρχίζει να ξεμένει από υγρά. Ώρα να βάλουμε το λαχταριστό μεζέ μας στο φούρνο. Θα χρειαστεί περίπου 2 ώρες για να είναι έτοιμο προς κατανάλωση. Εάν θέλετε αργότερα, μπορείτε να βάλετε λίγο ακόμα χυμό λεμόνι. Έτσι, για να προσθέσετε λίγη ένταση. Πάντως τα σίγουρα, την περισσότερη ένταση θα τη δημιουργήσει το ίδιο το αποτέλεσμα. Χαμηλώστε τη φωτιά στους 160 με 170 βαθμούς και αφήστε το να καλοψηθεί. Λοιπόν, να έχετε υπόψη σας ότι η έκπληξη βασίζεται στο στοιχείο του ευνηδιασμού. Γι' αυτό πρέπει να υπολογίσετε καλά το χρόνο ψησίματος. Πρέπει δηλαδή να τελειώσει περίπου την ώρα που όλοι οι ανυποψίαστοι επισκέπτες σας θα έχουν έρθει σπίτι. Γιατί μερικοί το προτιμούν καυτό. Ορίστε, περιττό να σας πω ότι είναι γευστικότατο και οι καλεσμένοι σας θα το καταευχαριστηθούν. Αρκεί να τους πείσετε να το φάνε. Λοιπόν, ποιος θα κάνει την αρχή με την καρδούλα? Bling blong, σοκ και δέος.